Τι έγινε, είδες τίποτα καλό? Τι τραβά το σπίτι με την κάμερα, ρε? Εδώ μένω. Θα περιμένω. Σκέψου, όπου και αν πάμε, Ελλάδα, Βαλκάνια, Ευρώπη, όλοι δουλεύουν αυτές τις μέρες. Και εμείς χαλαροί. Τι κάνεις εκεί? Τοπογράφε. Έλα δεις εδώ, έχει πει 40 πόντους μέσα. Μας έδωσε 2 κλειδιά. Ταντα! Μπήκαμε και λίγο μέσα στον δρόμο του. Δεν το κουνάω το φάρ. Αεροπλανάκι. Έναν δορυφόρο πάνω στη Θεσσαλονίκη. Το νερό είναι απαραίτητο. Απαραίτητο είναι το χαρτί υγεία.